Γεια σας κυρίες και κύριοι. Με την καθιερωμένη πορεία έξω από την Αμερικανική Πρεσβεία κορυφώνονται εκδηλώσεις μνήμης για την επέτειο του Πολυτεχνείου. Πάμε στον συνάδελφο Παναγιώτη Μπούσιο να δούμε τι συμβαίνει και τι γίνεται αυτή την ώρα. Παναγιώτη. Καλώς σας απόγευμα, Ράνα. Το βασικό σώμα της πορείας αυτή την ώρα βρίσκεται στο ύψος του Ευαγγελισμού. Συγγνώμη, στο ύψος του ξενοδοχείου Hilton, οδεύει προς την Αμερικανική Πρεσβεία. Περίπου 8 με 10.000 είναι σύμφωνα με τις εκτιμήσεις οι συμμετέχοντες στην πορεία, ενώ την ίδια στιγμή η πορεία του Κομμουνιστικού Κόμματος που έγινε στην Ομόνια έχει περίπου 10 με 12.000. Ισχυρή αστυνομική δύναμη σε όλα τα κάθετα στενά των δρόμων υπάρχουν δημιουργίες των ΜΑΤ. Επικρατεί απόλυτη ησυχία, δεν έχει συμβεί το παραμικρό, παρά μόνο οι διαδηλωτές με τα πανό τους, τα συνθήματά τους που θυμίζουν τι ακριβώς συνέβη 39 χρόνια πριν. Αρκετοί φοιτητές, εργαζόμενοι, σπουδαστές, μικροί και μεγάλοι, έχουν κατέβει στους δρόμους προκειμένου να τιμήσουν τους νεκρούς του Πολυτεχνείου. Η σημαία βεβαίως στις 2 το μεσημέρι, την ώρα που έκλεισαν οι πύλες του Πολυτεχνείου, σπουδαστές, φοιτητές την πήραν και έχουν φτάσει εδώ και αρκετή ώρα στην Αμερικάνικη Πρεσβεία και στη συνέχεια αποχώρησαν. Να σας πω ότι υπάρχει πληροφορία ότι οι διαδηλωτές φέτος δεν θα σταματήσουν στην Αμερικάνικη Πρεσβεία, αλλά είναι πολύ πιθανό όλοι οι διαδηλωτές ή τουλάχιστον αρκετά από τα μπλοκ να κατευθυνθούν προς την Πρεσβεία του Ισραήλ. Επικρατεί, επαναλαμβάνω, η ησυχία, δεν έχει συμβεί το παραμικρό. Μάλιστα. Και μάλιστα αυτή την ώρα πετά πάνω μας, ακριβώς από πάνω μας, είμαστε περίπου στο ύψος του Ευαγγελισμού, πετάει επάνω μας και ελικόπτερο της αστυνομίας. Σε ευχαριστούμε, Παναγιώτη, για την ενημέρωση. Οριστικό χρονοδιάγραμμα για την εκταμείευση της δόσης αναμένει το Υπουργείο Οικονομικών στην επικείμενη συνεδρίαση του Eurogroup την ερχόμενη Τρίτη, ενώ στην κυβέρνηση αποκλείουν το ενδεχόμενο λήψης νέων μέτρων στο μέλλον. Την ίδια ώρα πάντως, ο Αλέξης Τσίπρας συνεχίζει τη σκληρή κριτική στην κυβέρνηση, απορρίπτοντας την ακολουθούμενη οικονομική πολιτική. Με το βλέμμα στραμμένο στην κρίσιμη συνεδρίαση του Eurogroup την Τρίτη, βρίσκεται η κυβέρνηση που αναμένει οριστική διευθέτηση του θέματος της εκταμείευσης της δόσης. Ενδεικτική του κλίματος είναι η δήλωση που έκανε ο Γιάννης Τουρνάρας μετά από συνάντησή του με τον Αντώνη Σαμαρά στο Μέγαρο Μαξίμου. Όπως ξέρετε, έχουμε ένα Eurogroup την επόμενη Τρίτη, το οποίο είναι συνέχεια του Eurogroup της προηγούμενης Δευτέρας. Ελπίζω εκεί τελικά να καταλήξουμε σε ένα οριστικό χρονοδιάγραμμα για την εκταμείευση. Έχετε θετικές ενδείξεις ότι θα είναι η τελική ημερομηνία αυτή, η ερχόμενη Τρίτη? Δεν μπορώ να πω κάτι για να μην τον κουσουζέψω. Την ίδια ώρα παραμένει η αγεφύρα ότι η διαφορά μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για τη βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους. Πάντως, ο πρόεδρος της Κεντρικής Τράπεζας της Γερμανίας άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο νέου κουρέματος του ελληνικού χρέους, ενώ η εκπρόσωπος του Γερμανικού Υπουργείου Οικονομικών, Μαριάν Κοτέ, είπε σε δημοσιογράφους ότι δεν γνωρίζει για απειλή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου να αποχωρήσει από το πρόγραμμα στήριξης της Ελλάδας. Στο εσωτερικό πάντως, η κυβέρνηση εξακολουθεί να δίνει τη διαβεβαίωση ότι δεν θα χρειαστούν άλλα μέτρα περικοπών, μισθών, συντάξεων και επιδομάτων. Οι προβλέψεις για τον επόμενο χρόνο έχουν γίνει με το δυσμενέστερο σενάριο, δηλαδή με αυτό που λέει ότι δεν αυξάνουμε καθόλου τα έσοδα από καταπολέμηση της φοροδιαφυγής και της εισφοροδιαφυγής, ενώ δεν έχουν υπολογιστεί καθόλου έσοδα από τον εξυγχρονισμό του κράτους. Γι' αυτό το λόγο θεωρώ απίθανη τη λήψη νέων μέτρων. Η αξιωματική αντιπολίτευση πάντως συνεχίζει τις φοδρές επιθέσεις στην κυβέρνηση. Σε συνέντευξή του στην εφημερίδα 6 μέρες, ο Αλέξης Τσίπρας απορρίπτει την οικονομική πολιτική και προβλέπει εκλογές την άνοιξη. Νομίζω ότι θα πάμε σε έναν χειμώνα ο οποίος θα είναι ο σκληρότερος χειμώνας που έχει συναντήσει η χώρα από τη μεταπολίτευση και μετά, αλλά την άνοιξη θα έχουμε και άνοιξη στις πολιτικές εξελίξεις. Εκτιμά μάλιστα ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα κερδίσει με αυτοδυναμία. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα είναι μια δύναμη με οριακή πλειοψηφία στο επόμενο κοινοβούλιο, ούτε μια δύναμη που θα καταγράψει απλώς τα ποσοστά της αριστεράς στην Ελλάδα. Επιπλέον, μιλά ξανά για ακύρωση του μνημονίου και υποστηρίζει ότι για να φτάσουμε σε πρωτογενές πλεώνασμα θα απαιτούνταν μέτρα 2,5 δισεκατομμυρίων ευρώ και όχι 13,5 δισεκατομμυρίων ευρώ. Προφανώς θέλουμε δανεισμό, αλλά πρέπει να επανεξετάσουμε τους όρους του. Και αυτός ο διαρκής εκβιασμός με τις δόσεις πρέπει να σταματήσει. Κυβερνητικά στελέχη σημειώνουν ότι ο Αντώνης Σαμαράς μέσα σε λίγο καιρό έδωσε πίσω στη χώρα τη χαμένη αξιοπιστία της και τονίζουν ότι τώρα το πρώτο ζητούμενο είναι η δημιουργία νέων θέσεων εργασίας και η εφαρμογή του προγράμματος. Χρειάζεται να στηρίξουμε τη μεσαία τάξη, τη δημιουργία, την ανάπτυξη. Καταβάλλεται προσπάθεια να πάρουμε ακόμα περισσότερα χρήματα. Συνολικά περίπου 44 δισεκατομμύρια ευρώ θα φτάσουν στην Ελλάδα. Και αυτή τη φορά είμαι πεπισμένος ότι δεν θα καταλήξουν στον κάλαθο των αχρήστων. Μέσα στις επόμενες ημέρες ενδέχεται να γίνει νέα σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών που στηρίζουν την κυβέρνηση, ενώ ήδη έχουν φουντώσει τα σενάρια περί ανασχηματισμού, που οι πληροφορίες λένε πως όταν γίνει θα σηματοδοτήσει νέα σελίδα στον τρόπο λειτουργίας της κυβέρνησης και δεν θα αφορά μόνο αλλαγές σε επίπεδο προσώπων, αλλά και σε σχέση με τη συμμετοχή των κομμάτων.
Κλιμακώνεται, κυρίες και κύριοι, ένταση στη Μέση Ανατολή από Ισραηλινή αεροπορική επιδρομή. Νωρίς σήμερα το πρωί επλήγει το αρχηγείο της κυβέρνησης της Χαμάς στη Γάζα. Σύμφωνα με τους Παλαιστίνιους, οι νεκροί στη Γάζα ξεπερνούν τους 30, ενώ 3 Ισραηλινοί έχουν χάσει τη ζωή τους από τις ρουκέτες της Χαμάς. Ο Ιρανός Υπουργός Άμυνας Βαχίντι κάλεσε τον Ισλαμικό κόσμο σε πράξεις αντιπίνων κατά του Ισραήλ. Οι άγριες επιθέσεις κατά του αθώου πληθυσμού της Γάζας είναι η επιτομή των εγκλημάτων πολέμου, δήλωσε. Ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών, Αλί Ακμπάρ Σαλεχή, είχε χθες τηλεφωνική επικοινωνία με τον επικεφαλής της Παλαιστινιακής Ισλαμικής Τζιχάντ, Ραμαντάν Αμπντάλα, και τον επικεφαλής του πολιτικού γραφείου της Χαμάς στο εξωτερικό, Χάλαντ Μεσάλ, για να τους εκφράσει την υποστήριξη του Ιράν στην Παλαιστινιακή, όπως είπε, αντίσταση ενάντια στις επιθέσεις του σιωνιστικού καθεστώτος. Εν τω μεταξύ, από την Καμπούλ, ο Αφγανός πρόεδρος Χαμίντ Καρζάι απίφθινε έκκληση για άμεσο τερματισμό των επιθέσεων. Αυτές ήταν οι κυριότερες ειδήσεις μέχρι αυτή την ώρα. Επόμενη προγραμματισμένη ενημέρωσή σας στις 8 παρατέταρτο στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων με την Ελεονόρα Μελέτη. Κυρίες και κύριοι, να έχετε καλό και χαρούμενο απόγευμα. Γεια σας.